Δώρα του γαμπρού, τα σύνορα των δυο. Κάνει μεγάλη δώρα, κάνει καλή ημέρα, κάνω χρόνο του καλός, κάνω μάχη με τα λουλούδια. Ο απειλής με τα ίτσια, ο Θεός θα προκόψει τον γαμπρό με την ύφη. Θέλω να πω τον Μάιον, με τα πολλά λουλούδια, χορέψτε συμπέδροι και πες και τραγούδια. Να ζήσεις, να ζήσουν οι κουμπάροι σου, να τους χαίρεσαι, να τους καλοκαριέσαι. Φέτος με τα στέφανα, του χρόνου με τα βαφτίσια. Μαλαμά τέλος ο Σταυρός με τα μαργαριτάρια, να ζήσει νύφη και ο γαμπρός και όλα τα παλικάρια. Άσπρο στα φίλη ροζακί και πατρινό κεράσι, τα αντρόγινο που γίνεται να σπρίσει να γυράσει. Σαν τον Όλυμπο, σαν τον Κίσαβο, σαν το δέρμα της Αρκάδας. Ο σαλονούδια του Μαϊού, πόρτερα τεξής, άμμο της θαλάσσης, ψάρια του γυαλού, αστέρια του ουρανού, γελίματα από τους κάμπους, τόσα καλά και αγαθά να δώσει ο Θεός στο γαμπρό με την ύφη. Όσα σκαλοπατήματα στο βασιλιά την πόρτα, τόσα λουκαρφιώτα στο βαρδαριού τον κάμπο, όσοι βρίσκεις με νερά και ποταμοί μεγάλοι που γίνονται σε θάλασσα και γίνονται μεγάλοι, τόσα καλά και αγαθά να δώσει ο Θεός στο γαμπρό με την ύφη. Πώς καρκαλέτη η κότα στον ουρανό, έτσι να γελάει την ύφη το βράδυ με τον γαμπρό. Πώς μαζάει το σαΐ την κότα, έτσι να τραβάει την ύφη την πιτρά από την κόσα. Πώς ανεβαίνει κάτω στο τουβάρι, έτσι να χτυπάει την ύφη από την πιτρά από τα μπάρι. Όπως αγαπάει η γάτα τα ψάρια και κουτιάζει στο γλυκό, έτσι να αγαπάει την ύφη το γαμπρό. Όπως χορεύει η μαϊμού στον οβορό, έτσι να χορεύει την ύφη το γαμπρό. Όπως αγαπάει η Ματίνα το αρνί, ο γαμπρός το πηδί, η γίδα του κατσίκ, η νύφη του κουρίτσι. Όπως χορεύει η αρκούδα στον οβορό, έτσι να χορεύει η νύφη του πεθερό. Αν μάθει ο σκύλος γράμματα και γάτα για να γράφει, τότε η νύφη πεθερά έχει μεγάλα γάτα. Όπως αγαπάει το μουσκάρι τον ήλιο, έτσι αγαπάει και η νύφη τον ύπνο. Από να δεις τα πέφτει, τους περασκόινει. Αυτά στα λέγω ανδρόγυνο δεν είναι παραμύθια. Τα είδα και τα γνώρισα και λέω την αλήθεια. Άιντε. Και καλό σας, καλή στέψη.